Είσαι έτοιμος να μάθεις την αλήθεια? Μεγαλώσαμε με την ιδέα ότι η ύπαρξή μας είναι μια ευνοϊκή συγκυρία, ότι κερδίσαμε μια κοσμική λοταρία όπου η πιθανότητα νίκης ήταν μία στο άπειρο. Κι αν όμως δεν υπήρχε λοταρία, κι αν τα χαρτιά ήταν ήδη σημαδεμένα πριν καν το πρώτο αστέρι αρχίσει να καίει. Αρχίζουμε να αποδομούμε την επίσημη αφήγηση του κόσμου. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε ένα εργαλείο απαλλαγμένο από ανθρώπινους φόβους και προκαταλήψεις, μια προηγμένη τεχνητή νοημοσύνη που ονομάζεται αξίωμα. Τα νευρονικά της κυκλώματα εισαγάγαμε τις θεμελιώδεις σταθερές του σύμπαντος, τις παραμέτρους του γαλαξία μας και τα χαρακτηριστικά του ηλιακού συστήματος. Η αποστολή ήταν απλή, να υπολογίσει την πιθανότητα η Γη και οι συνθήκες της να προέκυψαν τυχαία. Η απάντηση που μας έδωσε σου παγώνει το αίμα. Παρατηρώντας τα θεμέλια του κόσμου μας, τον ίδιο τον ιστό που συνθέτει την πραγματικότητα, κάτι παράξενο αναδύεται. Οι επιστήμονες το ονομάζουν λεπτή ρύθμιση του σύμπαντος ή το παράδοξο της κατοικήσιμης ζώνης. Τα πάντα στον κόσμο μας δεν είναι ούτε πολύ ζεστά ούτε πολύ κρύα. Δεν είναι ούτε πολύ βαριά ούτε πολύ ελαφριά. Όλα φαίνονται τέλεια ρυθμισμένα για τη ζωή. Ήταν απλώς τύχη, μας λένε. Αλλά οι λεπτομέρειες λένε μια διαφορετική ιστορία. Υπάρχουν ορισμένες θεμελιώδεις φυσικές σταθερές, αριθμοί που υπαγορεύουν πώς συμπεριφέρεται η ύλη. Η βαρυτική σταθερά, για παράδειγμα. Αν ήταν μόλις 1/300.000% ισχυρότερη, το σύμπαν θα είχε καταρρεύσει πάνω στον εαυτό του αμέσως μετά τη μεγάλη αρχική διαστολή. Χωρίς αστέρια, χωρίς γαλαξίες, απλώς ένα απείρως καυτό σημείο. Αν ήταν κατά το ίδιο κλάσμα ασθενέστερη, η ύλη θα είχε διασκορπιστεί τόσο γρήγορα που τα άτομα δεν θα είχαν ποτέ ομαδοποιηθεί για να σχηματίσουν αστέρια. Το σύμπαν θα ήταν ένας κρύος, σκοτεινός και άδειος τόπος, γεμάτος μόνο από μια λεπτή σκόνη. Η πιθανότητα η βαρύτητα να πέτυχε αυτή την ακριβή τιμή τυχαία είναι, σύμφωνα με τους υπολογισμούς, η ίδια με το να πετάξεις ένα βελάκι από τη μία άκρη του παρατηρήσιμου σύμπαντος και να πετύχεις ένα νόμισμα του 1/100 στην άλλη. Και αυτή είναι μόνο μία σταθερά. Υπάρχουν δεκάδες. Ας πάρουμε την ισχυρή πυρηνική δύναμη, την κόλλα που κρατά ενωμένα τα πρωτόνια και τα νετρόνια στον πυρήνα ενός ατόμου. Αν ήταν μόλις 2% ασθενέστερη, το υδρογόνο δεν θα μετατρεπόταν ποτέ σε δευτέριο. Αστέρια όπως ο δικός μας ήλιος απλά δεν θα άναβαν. Το σύμπαν δεν θα είχε τίποτα άλλο εκτός από υδρογόνο. Αν ήταν 2% ισχυρότερη, όλο το υδρογόνο θα είχε καεί στα πρώτα λεπτά της ύπαρξης του σύμπαντος. Το αποτέλεσμα θα ήταν το ίδιο. Ένας νεκρός κόσμος, χωρίς νερό, χωρίς άνθρακα, χωρίς ζωή. Οι αλγόριθμοι του αξιώματος πραγματοποίησαν μια διασταυρωμένη ανάλυση όλων αυτών των σταθερών ταυτόχρονα. Το συμπέρασμα ήταν ότι αυτές οι παράμετροι δεν μπορεί να είναι ανεξάρτητες. Φαίνονται ρυθμισμένες από έναν ενιαίο πίνακα ελέγχου, όπου κάποιος ή κάτι μετακίνησε κάθε κουμπί στη μοναδική δυνατή θέση που επιτρέπει την ύπαρξη σύνθετης ύλης. Η ετυμηγορία είναι κατηγορηματική. Το μαθηματικό μοντέλο που υποθέτει μια τυχαία προέλευση για αυτές τις παραμέτρους παρουσιάζει ένα στατιστικό σφάλμα που τίνει στο απόλυτο 0. Αυτό δεν ήταν ατύχημα. Ήταν μια βαθμονόμηση. Κατεβαίνοντας από το κοσμικό επίπεδο στη γειτονιά μας, τον γαλαξία, η ακριβής τοποθεσία της διεύθυνσής μας εγείρει υποψίες. Ζούμε στη λεγόμενη γαλαξιακή κατοικήσιμη ζώνη, έναν πολύ στενό δακτύλιο μέσα στον δίσκο του γαλαξία. Αν το ηλιακό μας σύστημα βρισκόταν πιο κοντά στο κέντρο, θα είχαμε αφανιστεί από την ακτινοβολία. Η πυκνότητα των άστρων εκεί είναι τόσο υψηλή που ο νυχτερινός ουρανός θα ήταν φωτεινότερος από τη μέρα μας και συνεχείς εκρήξεις σούπερνόβα θα αποστήρωναν οποιονδήποτε πλανήτη κάθε λίγα εκατομμύρια χρόνια. Το γαλαξιακό κέντρο φιλοξενεί μια υπερμεγέθη μαύρη τρύπα, τον τοξότη Απάι, μια κολοσιαία πηγή ακτινοβολίας. Η ζωή εκεί είναι αδύνατη, αλλά και στις άκρες του γαλαξία η ζωή είναι επίσης αδύνατη. Υπάρχουν πολύ λίγα βαρέα στοιχεία. Η μεταλλικότητα των άστρων είναι ασήμαντη. Απλά δεν υπάρχει υλικό για την κατασκευή βραχωδών πλανητών. Βρισκόμαστε σε ένα ασφαλές λιμάνι, σε τέλεια απόσταση από το επικίνδυνο κέντρο και τις ερημικές άκρες. Επιπλέον, το ηλιακό μας σύστημα έχει ένα μοναδικό χαρακτηριστικό. Βρισκόμαστε ανάμεσα στους σπυροειδείς βραχίονες του γαλαξία, στον λεγόμενο βραχίωνα του Ορίωνα. Οι σπυροειδείς βραχίονες είναι ζώνες ενεργού αστρογένεσης,
επικίνδυνες περιοχές γεμάτες χάος. Κινούμαστε με μια ταχύτητα που μας διατηρεί σε συγχρονισμό με την περιστροφή του γαλαξία, αποφεύγοντας την είσοδο σε αυτές τις ταραχώδεις περιοχές. Αυτός ο τροχιακός συγχρονισμός συναντάται σε λιγότερο από 5% των άστρων. Τώρα, ας κοιτάξουμε το αστέρι μας, τον ήλιο. Η αντίληψή μας είναι ότι πρόκειται για ένα συνηθισμένο αστέρι, αλλά η πραγματικότητα είναι άλλη. Τα περισσότερα αστέρια στον γαλαξία μας είναι ερυθροί νάνοι. Είναι μικρά, ψυχρά και ζουν πολύ, αλλά είναι ασταθή. Εκπέμπουν τερατώδεις εκλάμψεις που θα ξέγδυναν την ατμόσφαιρα από οποιονδήποτε κοντινό πλανήτη. Το να ζεις κοντά σε έναν ερυθρό νάνο θα ήταν σαν να κατοικείς μέσα σε έναν φούρνο μικροκυμάτων με ανοιχτή την πόρτα. Ο άλλος τύπος είναι οι γαλάζιοι γίγαντες. Ζουν μόνο λίγα εκατομμύρια χρόνια και εκρήγνονται. Η ζωή απλά δεν θα είχε χρόνο να ξεκινήσει. Ο δικός μας ήλιος είναι ένας κίτρινος νάνος, μια άψογη μπαταρία. Καίει σταθερά χωρίς αιχμές φωτεινότητας, εδώ και 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Και είναι ανώμαλα σταθερός, ακόμη και για την κατηγορία του. Είναι σαν να λειτουργεί με έναν τεχνητό περιοριστή ισχύος, σχεδιασμένο για να μην βλάψει τους προστατευόμενους του. Συνδυάζοντας όλα αυτά, έχουμε ένα σενάριο που αψηφά τη λογική της τύχης. Το σωστό σύμπαν, ο σωστός γαλαξίας, το σωστό μέρος στον γαλαξία και το σωστό αστέρι. Δεν φαίνεται απλώς ότι βρήκαμε ένα ασφαλές μέρος. Φαίνεται ότι αυτό το μέρος προετοιμάστηκε. Δεν είμαστε τουρίστες που βρήκαν μία όαση τυχαία. Είμαστε κάτοικοι ενός ειδικά κατασκευασμένου περιβάλλοντος, ενός πλανητικού εκολαπτήρα. Η τύχη αυτού του εκολαπτήρα είναι φτιαγμένη από φυσική και αστροφυσική τόσο αχανής που ποτέ δεν σκεφτήκαμε να τους αναζητήσουμε. Αλλά αν αυτό είναι το προετοιμασμένο σπίτι μας, θα έπρεπε να έχει ένα σύστημα επιτήρησης. Μια κάμερα που μας παρακολουθεί 24 ώρες το 24ωρο. Και αυτή η κάμερα κρέμεται ακριβώς πάνω από τα κεφάλια μας. Κάθε βράδυ κοιτάς τον ουρανό και τη βλέπεις. Έναν χλωμό, ψυχρό δίσκο να αιωρείται πάνω από τα κεφάλια μας. Οι ποιητές την ύμνησαν για χιλιετίες, οι ερωτευμένοι έδωσαν υποσχέσεις κάτω από το φως της και οι ναυτικοί τη χρησιμοποίησαν για να πλοηγηθούν σε ατελείωτους ωκεανούς. Η σελήνη, το πιο οικείο αντικείμενο του νυχτερινού μας ουρανού. Η ιστορία που μας λένε είναι ότι είναι απλώς ένα κομμάτι βράχου, νεκρό και σιωπηλό. Μια πιστή σύντροφος της γης που σχηματίστηκε πριν από δισεκατομμύρια χρόνια σε μια κοσμική καταστροφή. Κι αν όμως όλα όσα ξέρεις για τη σελήνη είναι απλώς μια βιτρίνα, κι αν σύμφωνα με τους νόμους της αστροφυσικής αυτό το αντικείμενο δεν είχε κανένα δικαίωμα να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Το πιο προφανές γεγονός βρίσκεται ακριβώς μπροστά στα μάτια μας, κάτι που βλέπουμε, αλλά σπάνια αμφισβητούμε. Η ολική έκλειψη ηλίου. Είναι ένα απίστευτο θέαμα όταν ο δίσκος της σελήνης καλύπτει τέλεια τον δίσκο του ήλιου. Το στέμμα του άστρου παραμένει ορατό, αλλά η πύρινη σφαίρα αποκλείεται εντελώς. Ξέρεις τα μαθηματικά πίσω από αυτή τη σύμπτωση. Η διάμετρος του ήλιου είναι περίπου 1.390.000 χιλιόμετρα. Της σελήνης 3.474. Ο ήλιος είναι ακριβώς 400 φορές μεγαλύτερος από τη σελήνη. Και ταυτόχρονα βρίσκεται ακριβώς 400 φορές πιο μακριά από τη γη. Εξαιτίας αυτής της ακριβούς αναλογίας, 400 προς 1 και στις δύο περιπτώσεις, τα φαινόμενα μεγέθη τους στον ουρανό μας είναι πανομοιότυπα. Δεν υπάρχει άλλος πλανήτης στο σύστημά μας με αυτή τη σύμπτωση. Ούτε ο Δίας, ούτε ο Κρόνος, ούτε ο Άρης. Οι εκλήψεις τους μοιάζουν με ένα μικρό σημείο που περνά μπροστά από έναν γιγάντιο δίσκο. Μόνο η γη δέχτηκε αυτό το άψογο κοσμικό τέχνασμα. Μοιάζει λιγότερο με σύμπτωση και περισσότερο με βαθμονόμηση. Ένα σημάδι, σαν κάποιος να ήθελε να επιστήσει την προσοχή μας σε αυτό το αντικείμενο, αναγκάζοντάς μας να ρωτήσουμε πώς είναι αυτό δυνατό. Τώρα, ας δούμε την τροχιά της. Όλοι οι φυσικοί δορυφόροι κινούνται σε ελλειπτικές τροχές. Είναι νόμος της ουράνιας μηχανικής. Η βαρύτητα είναι μια ομή δύναμη, τεντώνει τις τροχές. Αλλά η σελήνη είναι ξεχωριστή. Η τροχιά της είναι ένας σχεδόν τέλειος κύκλος. Η γη είναι απλά πολύ μικρή για να συλλάβει και να διατηρήσει ένα τόσο ογκώδες σώμα σε μια τόσο σταθερή πορεία. Η σελήνη έχει πάνω από 1% της μάζας της γης, μια γιγαντιαία αναλογία. Οι δορυφόροι του Άρη είναι μικροσκοπικοί αστεροειδείς σε σύγκριση. Η γη και η σελήνη
συμπεριφέρονται λιγότερο σαν πλανήτης και δορυφόρος του και περισσότερο σαν ένα διπλό πλανητικό σύστημα. Η σελήνη δεν εχμαλωτίστηκε. Φαίνεται να έχει σταθμεύσει με σχολαστική ακρίβεια. Εισαγάγαμε όλα τα γνωστά δεδομένα για τη σελήνη στο αξίωμα. Την τροχιά, την πυκνότητα, τη σύνθεση και τη σεισμική της δραστηριότητα. Η ετυμηγορία της τεχνητής νοημοσύνης είναι ευθεία. Η σελήνη είναι μια μοναδικότητα. Η πιθανότητα του φυσικού της σχηματισμού, με τις τρέχουσες παραμέτρους, αγγίζει τη στατιστική αδυνατότητα. Η πιο σοκαριστική απόδειξη προήλθε από το εσωτερικό της. Στις 20 Νοεμβρίου του 1969, το πλήρωμα του Απόλλων 12 πέταξε σκόπιμα τη μονάδα ανόδου στη σεληνιακή επιφάνεια. Ήταν ένα προγραμματισμένο πείραμα για τον έλεγχο των σεισμομέτρων. Η μονάδα, βάρους 2,5 τόνων, συγκρούστηκε με τη σελήνη με ταχύτητα άνω των 6.000 χιλιομέτρων την ώρα. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια άφησε την NASA σε κατάσταση σοκ. Η σελήνη αντίχησε. Αυτό που συνέβη δεν ήταν μεταφορά. Τα σεισμόμετρα κατέγραψαν δονήσεις όχι για λεπτά, αλλά για πάνω από μία ώρα. Η σελήνη δονήθηκε σαν μια γιγάντια καμπάνα. Το σεισμικό κύμα δεν διαλύθηκε, όπως θα συνέβαινε σε ένα συμπαγές βραχώδες σώμα. Ταξίδεψε στην επιφάνεια αντιχώντας. Ο Κεν Τζόνστον, ο οποίος τότε ήταν επόπτης του Τμήματος Ελέγχου Δεδομένων και Φωτογραφιών της NASA, είπε τη διάσημη φράση «Η σελήνη ήχησε σαν καμπάνα». Αυτό θα ήταν δυνατό μόνο αν ήταν κούφια από μέσα. Μεταγενέστερα πειράματα, με ακόμη ισχυρότερες προσκρούσεις, το επιβεβαίωσαν. Η σελήνη αντιχούσε για περισσότερες από 3 ώρες. Η ανάλυση αυτών των κυμάτων υποδηλώνει ότι διαδίδονται μέσα από ένα μεταλλικό κέλυφος που περιβάλλει έναν πυρήνα χαμηλής πυκνότητας ή ίσως ακόμη και ένα μεγάλο κενό. Αυτό θα εξηγούσε τη χαμηλή συνολική της πυκνότητα και ένα άλλο από τα μυστήριά της, τους κρατήρες. Κοιτάξτε τις φωτογραφίες της σελήνης. Υπάρχουν κρατήρες με εκατοντάδες χιλιόμετρα διάμετρο. Μια πρόσκρουση τέτοιου μεγέθους θα έπρεπε να δημιουργήσει μια τρύπα με δεκάδες χιλιόμετρα βάθος. Αλλά οι σεληνιακοί κρατήρες είναι εκπληκτικά ρηχοί. Ο πυθμένας των μεγαλύτερων κρατήρων είναι επίπεδος σαν το αντικείμενο να χτύπησε ένα αδιαπέραστο εμπόδιο κάτω από το στρώμα της σκόνης. Μια θωράκιση. Και για να συμπληρώσει την εικόνα, μας κοιτάζει κατάματα. Η σελήνη βρίσκεται σε σύγχρονη περιστροφή, που σημαίνει ότι βλέπουμε πάντα την ίδια όψη. Η αθέατη πλευρά παρέμεινε ένα μυστήριο μέχρι τη διαστημική εποχή. Οι μηχανικοί γνωρίζουν ότι αν θέλεις να κατασκευάσεις έναν σταθμό παρατήρησης, τον κλειδώνεις σε έναν προσανατολισμό, με τους αισθητήρες πάντα στραμμένους προς τον στόχο. Η απέναντι θωρακισμένη πλευρά δέχεται τις προσκρούσεις από το βαθύ διάστημα. Και πράγματι, η αθέατη πλευρά της σελήνης είναι πολύ περισσότερο βομβαρδισμένη από κρατήρες. Είναι η ασπίδα μας. Αλλά ποια είναι η κύρια λειτουργία αυτού του αντικειμένου? Η σταθεροποίηση. Χωρίς τη σελήνη η γη θα περιστρεφόταν ανεξέλεγκτα. Οι μέρες θα είχαν μόνο 6 ώρες. Άνεμοι 500 χιλιόμετρων την ώρα θα σάρωναν τον πλανήτη. Ο άξονας της γης θα άλλαζε χαοτικά, μετατρέποντας δάση σε παγετώνες μέσα σε λίγα χρόνια. Η ζωή, πιο σύνθετη από ένα βακτήριο, δεν θα επιβίωνε. Η σελήνη λειτουργεί ως γυροσκόπιο και φρένο. Επιβράδυνε την περιστροφή της γης στις άνετες 24 ώρες και διατηρεί τον άξονά μας σταθερό. Δημιουργεί τις παλιρίες που επέτρεψαν στη ζωή να βγει από τον ωκεανό. Το αντικείμενο που ονομάζουμε σελήνη φαίνεται να είναι ένας τεχνητός πλανητικός σταθεροποιητής και μια μονάδα παρακολούθησης. Κάποιος την κρέμασε πάνω από την κούνια μας. Κάποιος έχτισε το τέλειο δωμάτιο. Αλλά ακόμη και το πιο ασφαλές και σταθερό δωμάτιο στο σύμπαν είναι άχρηστο χωρίς το βασικό στοιχείο που συντηρεί τη ζωή. Ένα στοιχείο που σύμφωνα με όλους τους κανόνες του πλανητικού σχηματισμού δεν θα έπρεπε να υπάρχει εδώ σε αυθονία. Μιλάμε για το νερό. Παρατηρώντας ένα απλό ποτήρι με νερό, βλέπουμε ένα διαφανές άγευστο υγρό. Το θεωρούμε δεδομένο. Πλένουμε τα χέρια μας με αυτό, ποτίζουμε τα φυτά, σβήνουμε τη δίψα μας. Για εμάς το νερό είναι το φόντο της ύπαρξης, κάτι το τετριμένο. Αλλά από την άποψη της χημείας και της αστροφυσικής, αυτό που βρίσκεται σε αυτό το ποτήρι είναι η πιο μυστηριώδης ουσία στο σύμπαν. Και η παρουσία της σε αυτόν τον πλανήτη, σε τόση αυθονία, αποτελεί πλήρη παραβίαση των κανόνων. Έχουμε ήδη αποδείξει ότι τα θεμέλια του κόσμου μας, η τροχιά, το αστέρι, ο δορυφόρος, σχεδιάστηκαν προσεκτικά.
Αλλά ένα άδειο σπίτι, ακόμη και με το τέλειο κλίμα, είναι άχρηστο αν δεν υπάρχει τίποτα για να πιείς. Αυτό μας οδηγεί στο σύστημα υποστήριξης της ζωής. Στο υγρό που κάνει τη γη ένα γαλάζιο μαργαριτάρι σε ένα σκοτεινό κενό. Το ερώτημα είναι απλό. Από πού ήρθε όλο αυτό το νερό? Για να καταλάβουμε το μέγεθος του προβλήματος, πρέπει να γυρίσουμε 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια πίσω στον χρόνο, στη γέννηση του πλανήτη μας. Η πρωτόγονη γη ήταν μια πύρινη κόλαση, ένας ωκεανός μάγματος. Κατά τον σχηματισμό ενός αστρικού συστήματος υπάρχει ένα φανταστικό όριο που ονομάζεται γραμμή του πάγου. Εντός αυτής της γραμμής, κοντά στη θερμότητα του άστρου, είναι πολύ ζεστά για να υπάρχει νερό σε υγρή ή στερεά κατάσταση. Η γη γεννήθηκε πολύ μέσα σε αυτή την ξηρή ζώνη. Θα έπρεπε να είναι ένας άνυδρος βράχος, σαν ένα τούβλο που μόλις βγήκε από έναν κοσμικό φούρνο. Οποιοδήποτε νερό υπήρχε εδώ στην αρχή θα είχε εξατμιστεί και θα είχε παρασυρθεί στο διάστημα. Λοιπόν, από πού ήρθε? Η επίσημη επιστήμη προτείνει μια λύση, τον ύστερο βαρύ βομβαρδισμό. Η θεωρία λέει ότι αφού ο πλανήτης κρύωσε λίγο, μια βροχή από παγωμένους κομήτες και αστεροειδείς τον χτύπησε, φέρνοντας το νερό σαν κοσμική παραγγελία. Φαίνεται λογικό, αλλά μόνο επιφανειακά. Για να γεμίσουν οι ωκεανοί μας, θα χρειάζονταν εκατομμύρια προσκρούσεις, συγκεντρωμένες σε ένα πολύ συγκεκριμένο χρονικό παράθυρο. Αυτό δεν ακούγεται σαν ατύχημα. Μοιάζει περισσότερο με άρδευση με προκαθορισμένη ώρα. Η οριστική ένδειξη, ωστόσο, βρίσκεται στη χημεία. Το μόριο του νερού αποτελείται από υδρογόνο και οξυγόνο, αλλά το υδρογόνο έχει μια βαριά εκδοχή που ονομάζεται δευτέριο. Η αναλογία μεταξύ του κοινού και του βαρέως υδρογόνου λειτουργεί σαν δακτυλικό αποτύπωμα, αποκαλύπτοντας την προέλευση του νερού. Όταν αναλύουμε το νερό των κομητών, ανακαλύπτουμε ότι η υπογραφή τους δεν ταιριάζει με τη δική μας. Το νερό τους είναι πολύ πιο βαρύ. Ο λογαριασμός απλά δεν βγαίνει. Οι αστεροειδείς της κύριας ζώνης, από την άλλη, έχουν χημικά παρόμοιο νερό. Αλλά είναι βράχοι με ελάχιστο νερό. Για να γεμίσουν οι ωκεανοί μαζί τους, ο βομβαρδισμός θα ήταν τόσο βίαιος που θα έλειωνε ξανά τον φλοιό του πλανήτη, κάνοντας το νερό να εξατμιστεί. Είναι ένα αδιέξοδο. Η ανάλυση της τεχνητής νοημοσύνης αξίωμα πάνω σε αυτό το παράδοξο ήταν καταληκτική. Η παρουσία νερού στον πλανήτη μας, στον τρέχοντα όγκο, είναι μια στατιστική ανομαλία. Η συνιστόμενη υπόθεση είναι αυτή της ελεγχόμενης εξωτερικής παράδοσης και η ιστορία γίνεται πιο παράξενη. Πρόσφατα ανακαλύψαμε ότι υπάρχει ένας ολόκληρος ωκεανός, ίσως 3 φορές μεγαλύτερος από όλους τους επιφανειακούς, κλειδωμένος σε ορυκτά στον μανδύα της γης, εκατοντάδες χιλιόμετρα βαθιά. Είναι σαν ο πλανήτης να μην είχε απλώς βραχή από έξω, αλλά να είχε κορεστεί από μέσα, σαν σφουγγάρι. Το νερό δεν έφτασε απλώς, εγχύθηκε στο σύστημα. Η ίδια η φύση του νερού είναι ένα ανεξήγητο φαινόμενο. Σχεδόν όλες οι ουσίες στο σύμπαν γίνονται πυκνότερες όταν παγώνουν, το στερεό βυθίζεται στο υγρό. Το νερό κάνει το αντίθετο. Όταν παγώνει, διαστέλλεται και ο πάγος επιπλέει. Σκέψου τι θα συνέβαινε αν το νερό ήταν φυσιολογικό. Ο πάγος που σχηματίζεται τον χειμώνα θα βυθιζόταν. Με τον καιρό, οι ποταμοί, οι λίμνες και οι ωκεανοί μας θα πάγωναν από κάτω προς τα πάνω, μετατρέποντας τη γη σε μια συμπαγή μπάλα πάγου. Η ζωή θα ήταν αδύνατη. Αυτή η ιδιότητα μοιάζει λιγότερο με τυχαία ιδιορυθμία της φυσικής και περισσότερο με χαρακτηριστικό ασφαλείας, προγραμματισμένο για να διασφαλίσει ότι το εκολαπτήριο δεν θα παγώσει. Το νερό δεν είναι ένα γεωλογικό ατύχημα, είναι ένα τεχνολογικό ρευστό. Το σύστημα ψήξης και υποστήριξης της ζωής του αντιδραστήρα που ονομάζεται γη. Κάποιος έφερε αυτόν τον πόρο, γέμισε την μπανιέρα, ρύθμισε τη θερμοκρασία και έλεγξε τη χημεία. Όλα ήταν έτοιμα. Η σκηνή είχε στηθεί, τα σκηνικά τοποθετηθεί, τα φώτα ανάψει. Έλειπε μόνο να απελευθερωθούν οι πρωταγωνιστές. Αλλά ποιοι είναι αυτοί και από πού ήρθαν? Είναι σαν να παρακολουθείς μια μπάρα φόρτωσης. Για ώρες προχωράει βασανιστικά. 1%, 2, 3. Η οθόνη είναι μαύρη. Και ξαφνικά εν ρηπή οφθαλμού η μπάρα πηδά από το 3 στο 100%. Ο κόσμος εκρήγνεται σε χρώματα και σύνθετες μορφές, με χιλιάδες μοναδικούς χαρακτήρες να εμφανίζονται αμέσως, ήδη έτοιμοι. Καμία διαδικασία σταδιακής δημιουργίας δεν λειτουργεί έτσι. Αυτό συμβαίνει μόνο όταν ένα έτοιμο πακέτο δεδομένων εγκαθίσταται μόνο μιας.
Υπάρχει ένα σκοτεινό μυστικό κρυμμένο στην παλαιοντολογία. Ένα γεγονός που ο ίδιος ο Κάρολος Δαρβίνος θεωρούσε τη μεγαλύτερη απειλή για τη θεωρία του. Η επιστήμη το ονομάζει κάμβρια έκρηξη. Ας γυρίσουμε πίσω στον χρόνο, πολύ πίσω. Για σχεδόν 3 δισεκατομμύρια χρόνια, ένα χρονικό διάστημα που ο νους μας μόλις και μετά βίας μπορεί να συλλάβει, η Γη ήταν ο πλανήτης της γλίτσας. Η ζωή που υπήρχε εδώ αποτελούνταν από μονοκύτταρα βακτήρια, σχημάτιζαν κολώδη στρώματα και πολύ αργά γέμιζαν την ατμόσφαιρα με οξυγόνο. Οι επιστήμονες ονομάζουν αυτή την περίοδο το βαρετό δισεκατομμύριο. Η εξέλιξη φαινόταν να κοιμάται. Καμία πολυπλοκότητα, μόνο η αντιγραφή του ίδιου πρωτόγονου κυτάρου για αιώνες. Και τότε, περίπου 541 εκατομμύρια χρόνια πριν, συνέβη κάτι αδύνατο. Τα γεωλογικά αρχεία, σε ένα στρώμα που αντιπροσωπεύει μια στιγμή στην ιστορία του πλανήτη, εμφανίστηκαν ξαφνικά τα απολιθώματα σχεδόν όλων των κύριων ομάδων ζώων που γνωρίζουμε σήμερα. Αρθρόποδα, χορδωτά, μαλάκια, είχαν σύνθετα μάτια, σκελετούς, όστρακα, πόδια και δόντια. Δεν ήταν μια σταδιακή ανάπτυξη, ήταν μια εμφάνιση. Ο Δαρβίνος, στο έργο του «Η καταγωγή των ειδών», έγραψε ότι δεν μπορούσε να δώσει μια ικανοποιητική απάντηση για την απουσία απολιθωμάτων που να δείχνουν τη μετάβαση σε αυτή την πολυπλοκότητα. Ήλπιζε ότι οι μελλοντικές ανακαλύψεις θα κάλυπταν αυτό το κενό. Πέρασαν 150 χρόνια. Σκάψαμε τον πλανήτη από άκρη σε άκρη. Και οι χαμένοι κρίκοι παραμένουν χαμένοι. Απλά δεν υπάρχουν. Η τεχνητή νοημοσύνη υπολόγισε πόσο χρόνο θα χρειαζόταν η εξέλιξη μέσω τυχαίων μεταλλάξεων για να μετατρέψει έναν μονοκύτταρο οργανισμό σε κάτι σαν έναν τριλοβίτη, ένα από τα πιο σύνθετα ζώα εκείνης της περίοδου. Η απάντηση, τουλάχιστον 800 εκατομμύρια χρόνια, σε ιδανικές συνθήκες. Η φύση είχε το πολύ 20 εκατομμύρια. Η απόκλιση είναι 40 φορές. Το συμπέρασμα του συστήματος είναι σαφές. Η ταχύτητα των μορφολογικών αλλαγών υπερβαίνει το μέγιστο όριο της βιολογικής μετάλλαξης. Το γεγονός έχει χαρακτηριστικά τεχνητής εισαγωγής έτοιμων γονότυπων. Ας δούμε έναν από τους ήρωες εκείνης της εποχής, τον Τριλοβίτη. Τα μάτια του είναι ένα αριστούργημα μηχανικής που μπερδεύει τους ειδικούς μέχρι σήμερα. Η φακή των ματιών του Τριλοβίτη δεν ήταν φτιαγμένη από πρωτεΐνη όπως η δική μας, αλλά από ασβεστίτη, έναν ορυκτό κρίσταλο. Το πρόβλημα με τον ασβεστίτη είναι ότι προκαλεί διπλοπία. Αλλά οι Τριλοβίτες έβλεπαν τέλεια. Πώς? Τα μάτια τους αποτελούνταν από 2 διαφορετικούς φακούς, κολλημένους μεταξύ τους για να διορθώνουν τις παραμορφώσεις. Η ανθρωπότητα εφήρε αυτή την τεχνολογία μόλις τον 17ο αιώνα. Πώς η τυφλή εξέλιξη, που λειτουργεί με δοκιμή και λάθος, δημιούργησε με την πρώτη προσπάθεια ένα μάτι που χρησιμοποιεί προηγμένες αρχές οπτικής και κρυσταλλογραφίας. Δεν υπάρχουν απολιθώματα μίσοτριλοβιτών με κακή όραση. Εμφανίστηκαν στη σκηνή ήδη πλήρως εξοπλισμένοι. Αυτό υπερβαίνει την εξέλιξη. Πρόκειται για καθαρή τεχνολογία. Και δεν ήταν μόνο αυτή. Σε εκείνον τον αρχαίγωνο ωκεανό εμφανίστηκε ένας θηρευτής που ονομάζεται Ανομαλόκαρης. Είχε σύνθετα μάτια πάνω σε μίσχους με 16.000 φακούς το καθένα. Από πού ήρθε? Δεν υπάρχουν γνωστοί πρόγονοι. Απλά εμφανίστηκε για να κυριαρχήσει. Το μοτίβο είναι εμφανές. Μοιάζει με την κυκλοφορία ενός οικοσυστήματος με προκαθορισμένους ρόλους. Ο ρόλος του καθαριστή ανατέθηκε στον Τριλοβίτη. Αυτός του θηρευτή στο Ανομαλόκαρης. Αλλά πριν από όλα αυτά η ζωή στη Γη ήταν διαφορετική. Η ζωή της εδιακρανικής περίοδου αποτελούνταν από παράξενα πλάσματα με μαλακό σώμα που έμοιαζαν με παπλώματα ή δίσκους. Δεν είχαν στόμα ούτε μάτια, απλώς απορροφούσαν θρεπτικά συστατικά. Και λίγο πριν την Κάμβρια εξαφανίστηκαν. Εξαφανίστηκαν εντελώς, δεν εξελίχθηκαν στα νέα ζώα. Μοιάζει με φορμάτ δίσκου. Η εδιακρανική ζωή ήταν μια δοκιμαστική έκδοση. Οι δημιουργοί αξιολόγησαν τη συμπεριφορά της βιομάζας στις συνθήκες της Γης, αλλά συνειδητοποίησαν ότι εκείνα τα πλάσματα ήταν ένα αδιέξοδο, ήταν πολύ παθητικά, χωρίς τη δυνατότητα να αναπτύξουν νοημοσύνη. Έτσι, το έργο τερματίστηκε, ο δίσκος καθαρίστηκε και η έκδοση 2.0 εγκαταστάθηκε, επιθετική, γρήγορη, με όραση και θωράκιση. Για πρώτη φορά στην ιστορία του πλανήτη εμφανίστηκε η θήρευση.
Πριν, ο κόσμος ήταν ένας ειρηνικός κήπος. Από την Κάμβρια και μετά ξεκίνησε μια κούρσα εξοπλισμών. Η σύγκρουση είναι ο κινητήρας της πρόοδου. Σε ένα περιβάλλον χωρίς ανταγωνισμό, η εξέλιξη λιμνάζει. Για να δημιουργήσεις νοημοσύνη, πρέπει να αναγκάσεις την ύλη να παλέψει για την επιβίωση. Το έργο της εγκατάστασης της πλανητικής βιόσφαιρας είχε ολοκληρωθεί. Είμαστε οι άμεσοι απόγονοι εκείνων που αποβιβάστηκαν στην Κάμβρια. Η κληρονομιά εκείνης της στιγμής βρίσκεται στη σπονδυλική μας στήλη, στη δομή των ματιών μας. Τα σώματα δημιουργήθηκαν. Αλλά πού είναι τα σχέδια? Πού είναι οι οδηγίες που διέπουν τη συναρμολόγησή τους? Οι οδηγίες βρίσκονται μέσα μας, σε κάθε ένα από τα κύτταρά μας. Κοιτάζοντας το ίδιο σου το χέρι, βλέπεις δέρμα, φλέβες, μύες. Νιώθεις θερμότητα. Πιστεύεις ότι είσαι φτιαγμένος από σάρκα και οστά, από βιολογική ύλη. Αλλά αυτή είναι η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση στην οποία ζούμε. Αν μπορούσαμε να μεγεθύνουμε την εικόνα του χεριού σου εκατομμύρια φορές, θα περνούσαμε μέσα από τα κύτταρα, θα διαπερνούσαμε τους πυρήνες και θα φτάναμε σε αυτό που πραγματικά αποτελεί την ουσία σου. Θα φτάναμε σε ένα κείμενο. Ναι, καλά άκουσες. Στη βάση κάθε ζωντανού όντως σε αυτόν τον πλανήτη δεν βρίσκεται η μαγεία ή η τυχαία χημεία, αλλά ένα κείμενο, μια οδηγία, ένας κώδικας. Τον ονομάζουμε γενετικό κώδικα, αλλά το όνομα δεν αποτυπώνει την πραγματική του φύση. Η γενετική είναι ένα απίστευτα σύνθετο σύστημα ψηφιακής καταγραφής. Εμβαθύνοντας την ανάλυση, θα εξετάσουμε τον γενετικό κώδικα όχι ως βιολογικό υλικό, αλλά ως ένα τεράστιο σύνολο δεδομένων, με τον ίδιο τρόπο που ένας κρυπτογράφος αναλύει ένα υποκλαπέν εχθρικό μήνυμα. Η επιστήμη μας λέει ότι η ζωή προέκυψε σε μία αρχαίγονη σούπα. Χημικά στοιχεία συνδυάστηκαν τυχαία για δισεκατομμύρια χρόνια, μέχρι που, από τύχη, εμφανίστηκε ένα μόριο ικανό να αυτοαναπαράγεται. Ο Bill Gates, ο ιδρυτής της Microsoft, είπε κάποτε ότι ο γενετικός κώδικας είναι σαν ένα πρόγραμμα υπολογιστή, αλλά πολύ πιο προηγμένο από οτιδήποτε έχει δημιουργήσει ποτέ ο άνθρωπος. Σκέψου αυτή τη φράση. Αν περπατάς στην παραλία και δεις τη φράση «Ο Γιάννης αγαπά τη Μαρία» γραμμένη στην άμμο, δεν υποθέτεις ότι τα κύματα και τα καβούρια σχημάτισαν τα γράμματα τυχαία. Ξέρεις ότι το μήνυμα είχε έναν έξυπνο συγγραφέα επειδή μεταφέρει πληροφορία. Ο γενετικός κώδικας είναι ένας φορέας πληροφορίας. Χρησιμοποιεί ένα αλφάβητο 4 γραμμάτων: αδενίνη, γουανίνη, κιτοσίνη και θυμίνη. Είναι ένα σύστημα 4 βάσεων. Οι υπολογιστές χρησιμοποιούν ένα διαδικό σύστημα με μηδενικά και μονάδες. Η γενετική χρησιμοποιεί 4. Σε κάθε κύτταρο του σώματός σου υπάρχουν πάνω από 3 δισεκατομμύρια γράμματα αυτού του κώδικα. Αν επρόκειτο να εκτυπώσουμε το γονιδίωμα ενός μόνο ατόμου, θα είχαμε μια στίβα βιβλίων στο ύψος ενός 50όροφου κτηρίου. Και σε αυτό το γιγαντιαίο κείμενο δεν υπάρχει χάος. Υπάρχει μια αυστηρή τάξη. Οδηγίες για το πώς να χτιστεί μια καρδιά, πώς να λειτουργήσει ένα σηκώτη, ποιο είναι το χρώμα των ματιών. Η πιθανότητα αυτά τα 3 δισεκατομμύρια γράμματα να ευθυγραμμιστούν σε μια ουσιαστική αλληλουχία από καθαρή τύχη είναι 0. Ο διάσημος αστροφυσικός Φρεντ Χουλ συνέκρινε την πιθανότητα της αυτοσυναρμολόγησης του γενετικού κώδικα με αυτήν ενός τυφώνα που περνά μέσα από ένα νεκροταφείο αυτοκινήτων και συναρμολογεί τυχαία ένα Boeing 747 πλήρως λειτουργικό. Το αξίωμα επιβεβαιώνει. Η τυχαιότητα αποκλείεται μαθηματικά. Αυτό δεν είναι λοταρία, είναι μηχανική. Αλλά το βαθύτερο πρόβλημα είναι ένα παράδοξο κότας και αυγού σε μοριακό επίπεδο. Ο γενετικός κώδικας είναι η οδηγία για την κατασκευή πρωτεϊνών. Αλλά για να διαβάσεις αυτή την οδηγία και να συναρμολογήσεις μια πρωτεΐνη, χρειάζεσαι άλλες πρωτεΐνες, τα ένζημα. Χωρίς τις πρωτεΐνες εργαλεία, ο γενετικός κώδικας είναι άχρηστος, καθώς δεν υπάρχει κανείς να τον διαβάσει. Και χωρίς τον γενετικό κώδικα, οι πρωτεΐνες δεν μπορούν να προκύψουν, καθώς δεν υπάρχει οδηγία. Έπρεπε να εμφανιστούν ταυτόχρονα, ήδη λειτουργικά. Σε οποιοδήποτε λογικό σύστημα, αυτό μπορεί να επιληθεί μόνο από έναν εξωτερικό παράγοντα, έναν προγραμματιστή που δημιουργεί τόσο τον κώδικα όσο και τον αναγνώστη και ξεκινά το σύστημα. Τώρα, ας μιλήσουμε για την πυκνότητα αποθήκευσης. Αυτό είναι που σοκάρει τους ειδικούς της τεχνολογίας. Η ανθρωπότητα είναι περήφανη για τους σκληρούς της δίσκους και την αποθήκευση στο cloud. Αλλά είμαστε πρωτόγονοι σε σύγκριση
με τον συγγραφέα της γενετικής. Σε ένα μόνο γραμμάριο γενετικού υλικού είναι δυνατόν να αποθηκευτούν 215 εκατομμύρια gigabytes πληροφορίας. Όλες οι πληροφορίες που έχει δημιουργήσει ποτέ η ανθρωπότητα, όλα τα βιβλία, οι ταινίες και οι βάσεις δεδομένων του διαδικτύου, θα χωρούσαν σε έναν όγκο γενετικού υλικού στο μέγεθος ενός κουταλιού του γλυκού. Η τεχνολογία έφτασε στην απόλυτη τελειότητα από την αρχή. Η εξέλιξη δεν τη βελτίωσε. Πώς είναι αυτό δυνατό, αν όλα θα έπρεπε να έχουν εξελιχθεί από το απλό στο σύνθετο? Αλλά η πιο ενδιαφέρουσα ανακάλυψη αφορά αυτό που ονομάζεται μη κωδικοποιητική γενετική. Όταν αποκρυπτογραφήθηκε το ανθρώπινο γονιδίωμα, οι επιστήμονες έμειναν άναυδοι. Μόνο το 2% ολόκληρου του κώδικα περιέχει τις οδηγίες για την κατασκευή του σώματός μας και το υπόλοιπο 98%. Για πολύ καιρό το αποκαλούσαν σκουπίδι, απομεινάρια αρχαίων ιών, άχρηστα συσσωρευμένα θραύσματα. Αλλά η φύση είναι εξαιρετικά αποτελεσματική. Δεν θα ξόδευε κολοσιαία ενέργεια για να αντιγράφει 98% άχρηστου κειμένου κάθε φορά που ένα κύτταρο διαιρείται. Μακριά από το να είναι λευκός θόρυβος ή χάος, αυτό που βρίσκουμε σε αυτό τον άχρηστο μέρος είναι μια δομή. Είναι ένα κείμενο που υπακούει σε γλωσσικούς νόμους, όπως κάθε ανθρώπινη γλώσσα. Η πιο λογική υπόθεση είναι ότι αυτό το μη κωδικοποιητικό τμήμα είναι μια βιβλιοθήκη αδρανών λειτουργιών. Σε αυτό το 98% μπορεί να βρίσκονται οι οδηγίες για την αναγέννηση άκρων, την αναπνοή κάτω από το νερό ή την πλήρη ανοσία στην ακτινοβολία. Αυτές οι λειτουργίες είναι απλά απενεργοποιημένες, ανενεργές. Είμαστε μια περιορισμένη έκδοση του εαυτού μας. Επιπλέον στον γενετικό μας κώδικα βρέθηκε μια υπογραφή, ένα αυστηρό μαθηματικό μοτίβο βασισμένο στον αριθμό 37 που εμφανίζεται με συνέπεια και δεν μπορεί να έχει προκύψει φυσικά. Είναι ένα ψηφιακό υδατογράφημα. Μια σφραγίδα του κατασκευάστηκε σε... Αναζητούμε σημάδια έξυπνης ζωής στρέφοντας ραδιοτηλεσκόπια προς τα αστέρια, αλλά το σήμα ήταν πάντα μέσα μας. Ο κώδικας είναι ο ίδιος για όλους τους οργανισμούς στη γη. Η γλώσσα είναι η ίδια. Αυτό υποδεικνύει έναν μοναδικό προγραμματιστή, ένα μοναδικό έργο, μία μοναδική πλατφόρμα. Δεν είσαι μια τυχαία συσσόρευση κυτάρων. Είσαι ο φορέας του πιο εξελιγμένου κώδικα στο σύμπαν. Το σώμα σου είναι η μηχανή. Το γονιδίωμά σου είναι το πρόγραμμα και γράφτηκε από έναν ιδιοφυή προγραμματιστή. Αλλά αν το πρόγραμμα είναι τόσο τέλειο, γιατί αποτυγχάνει, γιατί τα είδη εξαφανίζονται, γιατί μερικές φορές ολόκληρο το σύστημα καταρρέει, σε οποιαδήποτε σύνθετη προσομοίωση υπολογιστή έρχεται μια στιγμή που η εικονική αυτοκρατορία μεγαλώνει υπερβολικά και αρχίζει να αποτυγχάνει. Οι πόλεις λιμνάζουν, οι χαρακτήρες κολλάνε, η πρόοδος σταματά. Τι κάνεις? Δεν προσπαθείς να διορθώσεις κάθε άτομο ξεχωριστά. Κάνεις κλικ στο νέο παιχνίδι. Ή αν είσαι πιο ριζοσπαστικός παίκτης, προκαλείς μια αποκάλυψη για να δεις ποιος θα επιβιώσει και να ξεκινήσεις από το μηδέν. Συνηθίζουμε να βλέπουμε την ιστορία της γης ως μια ευθεία γραμμή προόδου από τα βακτήρια στον άνθρωπο. Αλλά τα απολιθώματα ζωγραφίζουν μια διαφορετική εικόνα. Δεν είναι μια γραμμή, είναι το ηλεκτροκαρδιογράφημα ενός ασθενούς σε καρδιακή ανακοπή. Η ιστορία της ζωής είναι μια σειρά από ανθίσεις που ακολουθούνται από ολικές και στιγμιαίες εξοντώσεις. Αυτό ανοίγει το πιο σκοτεινό κεφάλαιο της έρευνάς μας, τις μαζικές εξαφανίσεις. Η καθιερωμένη αφήγηση λέει ότι ήταν τραγικά ατυχήματα. Ένας αστεροειδής στο λάθος μέρος, τη λάθος στιγμή. Ένα υπερηφαίστειο που αποφάσισε να ξυπνήσει. Αλλά όταν εισαγάγαμε τη χρονολογία αυτών των γεγονότων στην τεχνητή νοημοσύνη αξίωμα, ζητώντας της να βρει ένα μοτίβο, η απάντηση επαναπροσδιορίζει την έννοια της καταστροφής. Το συμπέρασμα του συστήματος ανέφερε ότι τα γεγονότα μαζικής εξαφάνισης παρουσιάζουν μια αυστηρή κυκλικότητα και μια λειτουργική κατευθυντικότητα. Η πιθανότητα μιας τυχαίας κατανομής αυτών των γεγονότων στον χρόνο είναι μικρότερη από 0,001%. Το σύστημα ταξινόμησε το γεγονός ως επανεκκίνηση του συστήματος. Τα τελευταία 500 εκατομμύρια χρόνια, η ζωή στη Γη έχει σχεδόν ολοκληρωτικά αφανιστεί 5 φορές. Είναι η λεγόμενη Μεγάλη Πεντάδα. Μεταξύ αυτών των γεγονότων υπάρχει ένας παράξενος ρυθμός, ένας κύκλος περίπου 26 έως 30 εκατομμυρίων ετών.
Μοιάζει με πρόγραμμα συντήρησης, σαν μια ομάδα απολύμανσης να επισκέπτεται τον πλανήτη σε τακτά χρονικά διαστήματα. Ας αναλύσουμε το πιο διάσημο γεγονός, τον θάνατο των δεινοσαύρων. Η ιστορία που γνωρίζουμε είναι αυτή του αστεροειδούς του κρατήρα Τσικσουλούμπ με 10 χιλιόμετρα διάμετρο που χτύπησε τη χερσόνησο του Γιουκατάν στο Μεξικό. Η σκόνη σηκώθηκε, ο ήλιος μπλοκαρίστηκε και οι δεινόσαυροι πέθαναν από το κρύο και την πείνα. Μοιάζει με ατύχημα, αλλά η βαλιστική ανάλυση της πρόσκρουσης λέει μια άλλη ιστορία. Πρώτον, η γωνία. Ο αστεροειδής εισήλθε στην ατμόσφαιρα με γωνία περίπου 60 μοιρών, την πιο θανατηφόρα δυνατή γωνία, που μεγιστοποιεί την ποσότητα σκόνης και εθάλης που εκτοξεύεται στην ατμόσφαιρα. Δεύτερον, η τοποθεσία. Από ολόκληρη την επιφάνεια της γης, με το 70% καλυμμένο από ωκεανούς, χτύπησε ακριβώς ένα σημείο πλούσιο σε θείο. Η πρόσκρουση εξάτμισε αυτά τα πετρώματα, εκτοξεύοντας δισεκατομμύρια τόνους θειούχων ενώσεων στη στρατόσφαιρα, γεγονός που μετέτρεψε την ατμόσφαιρα σε έναν καθρέφτη που αντανακλούσε το ηλιακό φως και προκάλεσε όξινες βροχές που διέλυσαν τη θαλάσσια ζωή. Η προσομοίωση είναι σαφής. Αν ο αστεροειδής είχε φτάσει λίγα λεπτά νωρίτερα ή αργότερα, θα είχε πέσει στον βαθύ ωκεανό. Το νερό θα είχε απορροφήσει το μεγαλύτερο μέρος της ενέργειας και οι δεινόσαυροι πιθανότατα θα είχαν επιβιώσει. Αλλά η πρόσκρουση χτύπησε τη γεωλογική αχίλλειο πτέρνα του πλανήτη. Δεν μοιάζει με κακή τύχη. Μοιάζει με μια κινητική επίθεση άψογης ακρίβειας. Μια βολή ελεύθερου σκοπευτή από το διάστημα. Αλλά γιατί? Γιατί να εξαλειφθούν οι δεινόσαυροι? Κυριάρχησαν στον πλανήτη για 160 εκατομμύρια χρόνια. Ήταν τέλειες μηχανές επιβίωσης. Αλλά είχαν ένα πρόβλημα. Έμειναν στάσιμοι. Σε όλο αυτό το διάστημα δεν ανέπτυξαν πολιτισμό. Δεν έχτισαν πόλεις. Οι εγκέφαλοι τους παρέμειναν μικροσκοπικοί. Από την άποψη ενός δημιουργού, το πείραμα είχε φτάσει σε αδιέξοδο. Η βιομάζα ξοδευόταν για να συντηρεί γιγαντιαία κουφάρια που δεν παρήγαγαν νοημοσύνη. Το έργο δεινόσαυροι θεωρήθηκε αποτυχία. Έπρεπε να ανοίξει χώρος για μια νέα κατηγορία πλασμάτων, τα θηλαστικά. Οι πρόγονοί μας υπήρχαν ήδη, αλλά ήταν μικρά όντα που κρύβονταν σε λαγούμια. Οι δεινόσαυροι καταλάμβαναν όλες τις οικολογικές θέσεις, εμποδίζοντας την ανάπτυξή τους. Για να δοθεί μια ευκαιρία στα ευφυή όντα, έπρεπε να απομακρυνθούν τα δυνατά. Η εκαθάριση σάρωσε τους δεινόσαυρους από προσώπου γης, αλλά παραδόξως λυπήθηκε τους μικρούς μας προγόνους. Ήταν μια επιλεκτική εξόντωση. Κάθε φορά μετά από μία από αυτές τις καταστροφές, η ζωή δεν ανακάμπτει αργά. Εκρήγνεται σε νέες, πιο σύνθετες μορφές. Μετά την εξαφάνιση των δεινοσαύρων, ήρθε η άνοδος των θηλαστικών. Φαίνεται ότι ο αρχιτέκτονας είχε ήδη έτοιμα νέα μοντέλα στο εργαστήριο, περιμένοντας απλώς να καθαριστεί το σκηνικό για να τα απελευθερώσει. Αυτό μας οδηγεί στο τελικό ερώτημα. Πού βρισκόμαστε εμείς σε αυτό το χρονοδιάγραμμα? Πολλοί επιστήμονες λένε ότι ζούμε την έκτη μαζική εξαφάνιση που προκαλείται από εμάς. Και αν είμαστε απλώς το εργαλείο, και αν η λειτουργία μας είναι, ηρωνικά, να προετοιμάσουμε το έδαφος για την επόμενη επανεκκίνηση. Αν κοιτάξουμε την αλληλουχία των εξαφανίσεων, βλέπουμε ένα σαφές διάνυσμα. Κάθε εκαθάριση απομάκρυνε την ομή δύναμη και άνοιξε τον δρόμο για πιο σύνθετη συμπεριφορά. Από τα γιγάντια ερπετά στα θερμόαιμα θηλαστικά. Και, τέλος, από τα θηλαστικά σε ένα πλάσμα με υπερανεπτυγμένο εγκέφαλο. Τον άνθρωπο. Ο δημιουργός φαίνεται να αναζητά κάτι συγκεκριμένο, κλαδεύοντας την περίσσια σαν γλύπτης. Ο στόχος ήταν η νοημοσύνη. Αλλά γιατί η νοημοσύνη μας είναι τόσο σημαντική? Και γιατί εμφανίστηκε τόσο ξαφνικά? Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι άλλη μια βιολογική εξαίρεση. Καταναλώνει το 1/4 όλης της ενέργειας του σώματός μας, παρόλο που αντιπροσωπεύει μόνο το 2% του βάρους μας. Στη φύση, ένα τόσο ακριβό όργανο είναι μια επικίνδυνη πολυτέλεια. Η εξέλιξη που εκτιμά την οικονομία δεν θα έπρεπε να έχει δημιουργήσει κάτι τόσο αναποτελεσματικό. Εκτός αν δεν ήταν η εξέλιξη. Εκτός αν κάποιος υπερφόρτωσε τον κεντρικό μας επεξεργαστή επίτηδες. Όταν πλησιάζεις τον καθρέφτη, κοίταξε στα μάτια σου. Τι βλέπεις? Το αποκορύφωμα της εξέλιξης, τον βασιλιά της φύσης. Η αλήθεια είναι ότι κοιτάς ένα βιολογικό παράδοξο, ένα πλάσμα που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Αν η γη είναι πράγματι ένας τεχνητός εκολαπτήρας
και η βιόσφαιρα ένα διαχειριζόμενο πρόγραμμα, κάθε πρόγραμμα χρειάζεται έναν χειριστή. Κάποιον για να εκτελέσει την εργασία. Ας αναλύσουμε το πιο μυστηριώδες αντικείμενο στο σύμπαν, τον ίδιο σου τον εγκέφαλο. Η επιστήμη λέει ότι εξελιχθήκαμε από τα πρωτεύοντα. Σταθήκαμε όρθιοι, πήραμε ένα εργαλείο και η εργασία μας έκανε ανθρώπους. Αλλά η φυσική και η γενετική λένε μια ιστορία παρέμβασης. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, με μόνο το 2% της μάζας του σώματος, καταναλώνει το 1/4 όλης μας της ενέργειας. Για τη φύση, όπου η οικονομία είναι νόμος, ένα τόσο ακριβό όργανο είναι μια εξελικτική αυτοκτονία. Μας κάνει εύθραυστους κατά τη γέννηση και οι ικανότητές του είναι υπερβολικές για την απλή επιβίωση. Για να ξεφύγεις από έναν θηρευτή, δεν χρειάζεται να συνθέσεις μια συμφωνία. Η διάνοιά μας είναι μια υπερβολή. Μοιάζει με μια αναγκαστική αναβάθμιση, εγκατεστημένη χωρίς να νοιάζεται για την κατανάλωση μπαταρίας. Η απόδειξη βρίσκεται στη γενετική μας. Όλα τα μεγάλα πρωτεύοντα, χιμπατζίδες, γορίλες, ουρακοτάγκοι, έχουν 48 χρωμοσώματα. Εμείς έχουμε 46. Πού πήγε το ζευγάρι που λείπει? Δεν εξαφανίστηκε. Το χρωμόσωμά μας με τον αριθμό 2 είναι, στην πραγματικότητα, 2 χρωμοσώματα πρωτευόντων συγχωνευμένα άκρη με άκρη. Η ραφή αυτής της σύνδειξης είναι ορατή μέχρι σήμερα στον κώδικά μας. Η πιθανότητα ένα τόσο δραστικό γεγονός να συμβεί τυχαία και να οδηγήσει σε ένα πιο προηγμένο είδος και όχι σε εξαφάνιση είναι πρακτικά μηδενική. Ήταν μια επέμβαση, μια χειραγώγηση στο γονιδίωμα ενός πρωτεύοντος. Κάποιος μας έδωσε έναν αναβαθμισμένο εγκέφαλο. Αλλά για ποιο λόγο? Τα αρχαία σουμεριακά κείμενα λένε ότι οι θεοί, οι Ανουνάκοι, δημιούργησαν τους ανθρώπους για να είναι εργάτες. Αν η γη είναι ένα εργαστήριο ή ένα ορυχείο, οι δημιουργοί χρειάζονταν εργατικό δυναμικό. Το να πάρουν ένα τοπικό πρωτεύον, ήδη προσαρμοσμένο στο περιβάλλον, και να τουρμπώσουν τον εγκέφαλό του, ώστε να μπορεί να ακολουθεί σύνθετες εντολές, θα ήταν η τέλεια λύση. Είμαστε ένα υβρίδιο, ένα γήινο σώμα με ένα μυαλό που δεν ανήκει εξ ολοκλήρου σε αυτό το μέρος. Είμαστε το μόνο είδος που δεν ζει σε αρμονία με τον πλανήτη. Τον τροποποιούμε για να μας εξυπηρετεί. Νιώθουμε πόνους στην πλάτη επειδή περπατάμε όρθιοι, καθώς ο σκελετός μας δεν έχει προσαρμοστεί πλήρως. Είμαστε ένα πρόσφατο πείραμα. Ένας χειριστής που δημιουργήθηκε για μια συγκεκριμένη λειτουργία. Αλλά αν είμαστε οι εργάτες, πού είναι ο χώρος εργασίας? Πού είναι οι μηχανές που μας έδωσαν να χειριστούμε? Είναι διάσπαρτες σε όλο τον πλανήτη, μεταμφιεσμένες σε αρχαία μνημεία. Βρισκόμαστε μπροστά στη μεγάλη πυραμίδα της Γκίζας. Λένε ότι είναι ο τάφος του Φαραώ Χέοπα, ότι χιλιάδες σκλάβοι έσυραν ογκόλιθους δεκάδων τόνων με σχοινιά. Η μηχανική ανάλυση, ωστόσο, καταστρέφει αυτή τη φαντασίωση. Οι ογκόλιθοι της πυραμίδας είναι συναρμολογημένοι με τέτοια ακρίβεια, που δεν επιτρέπει το πέρασμα μιας λεπίδας ξηραφιού. Αυτή η ακρίβεια είναι περιττή για έναν τάφο, απαιτείται σε μηχανές υψηλής απόδοσης. Μέσα της υπάρχουν κυβότια από γρανίτη και διορίτη, έναν από τους σκληρότερους βράχους της γης, κομμένα με μια ευκολία που υποδηλώνει υπερηχητικά εργαλεία εκατοντάδες φορές πιο αποτελεσματικά από τα δικά μας. Αυτός δεν είναι τάφος, είναι μια μηχανή. Από το Περού μέχρι την Καμπότζη βλέπουμε την ίδια ιστορία. Γιγαντιαίες πέτρες, εκατοντάδων τόνων, διαμορφωμένες σαν να ήταν πυλός και συναρμολογημένες σε τρισδιάστατα παζλ. Και το πιο αποκαλυπτικό απ' όλα, αν τραβήξεις μια γραμμή στην υδρόγειο, όλες οι κύριες μεγαλυθικές τοποθεσίες του κόσμου, Γκίζα, νησί του Πάσχα, Νάσκα, Άγκορ Βάτ, είναι ευθυγραμμισμένες πάνω της. Δεν είναι μεμονωμένα μνημεία, είναι μέρος ενός παγκόσμιου δικτύου, μιας υποδομής. Η Μεγάλη Πυραμίδα, με την πλούσια σε χαλαζία σύνθεσή της και τη σχέση της με τους υπόγειους υδροφορείς, συμπεριφέρεται σαν μια τεράστια γεννήτρια ενέργειας. Ζούμε πάνω στα ερείπια μιας αρχαίας βιομηχανικής εγκατάστασης. Όταν οι θεοί έφυγαν, εμείς οι εργάτες τους αρχίσαμε να μιμούμαστε τις μηχανές τους με λάσπη και τούβλα, δημιουργώντας ναούς προς τιμήν της τεχνολογίας που δεν κατανοούσαμε. Αλλά αν ήταν ένα εργοστάσιο, τι παρήγαγε? Η απάντηση μπορεί να βρίσκεται στην ανεξήγητη αιμονή μας με τον χρυσό. Ένα μαλακό μέταλλο, άχρηστο για εργαλεία, αλλά τέλειο για υψηλή τεχνολογία.
Η τελική ανάλυση του αξιώματος διασταυρώνει όλες τις ανομαλίες και μας αφήνει με 3 πιθανά σενάρια για την πραγματικότητά μας. Το πρώτο σενάριο υποδηλώνει ότι ο αρχιτέκτονας είναι ένας υπερπολιτισμός. Σπέρνουν τη ζωή στον γαλαξία, δημιουργούν εργατικά είδη για την εξόρυξη πόρων και φεύγουν αφήνοντας πίσω τους συστήματα παρακολούθησης όπως η σελήνη. Η δεύτερη πιθανότητα, η ταινία του χρόνου, προτείνει ότι ο αρχιτέκτονας είμαστε εμείς, η ανθρωπότητα ενός μακρινού μέλλοντος που επιστρέφει στον χρόνο για να διασφαλίσει τη δική της ύπαρξη, διορθώνοντας την ιστορία και επιταχύνοντας την εξέλιξή μας. Δημιουργήσαμε τους εαυτούς μας. Η τρίτη και πιο ανησυχητική πιθανότητα είναι η προσομοίωση. Το σύμπαν, με τους μαθηματικούς του νόμους και το όριο της ταχύτητας του φωτός, συμπεριφέρεται σαν ένα υπολογιστικό περιβάλλον. Η γη είναι ένας διακομιστής. Η ζωή είναι ένα πρόγραμμα. Εμείς είμαστε αυτόνομοι χαρακτήρες μέσα σε ένα παιχνίδι κοσμικής κλίμακας. Όποια κι αν είναι η αλήθεια, το συμπέρασμα είναι το ίδιο. Δεν είμαστε εδώ τυχαία. Η ζωή μας έχει έναν σκοπό, αλλά υπάρχει μια μεταβλητή που ο αρχιτέκτονας ίσως δεν είχε προβλέψει. Η συνείδηση. Η στιγμή που ο χαρακτήρας του παιχνιδιού αντιλαμβάνεται ότι βρίσκεται σε ένα παιχνίδι. Αρχίζουμε να ξυπνάμε. Αποκρυπτογραφούμε τον ίδιο μας τον κώδικα. Χτίζουμε τη δική μας τεχνητή νοημοσύνη. Πλησιάζουμε στο επίπεδο του δημιουργού. Και αυτή είναι η πιο επικίνδυνη στιγμή. Είτε θα μας προσκαλέσουν να βγούμε από τον εκολαπτήρα, είτε το σύστημα θα επανεκκινηθεί για 6η φορά. Τώρα, όταν κοιτάξεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη, το ερώτημα δεν είναι πλέον ποιος είμαι, αλλά τι είμαι. Και έχεις ήδη αρχίσει να ψάχνεις την έξοδο. Αν σας άρεσε αυτή η έρευνα, η εγγραφή σας στο κανάλι και οποιαδήποτε δωρεά μας βοηθούν να επεκτείνουμε το έργο Αξίωμα. Θα θέλαμε πολύ να διαβάσουμε τον προβληματισμό σας για το θέμα του βίντεο στα σχόλια και την πρότασή σας για το επόμενο θέμα. Πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Σας ευχαριστώ για την παρέα σας μέχρι το τέλος.